Ο Άγιος Νεκτάριος, ο Άγιος της Τοργής και της Συγγνώμης. Δεν θα πάυσει η Αγία του Χριστού Ορθόδοξος Εκκλησία να αναδεικνύει Αγίους έως της συντελείας του αιώνος. Χαίρει η Εκκλησία δι' τους νεοφανείς Αγίους. Εξαιρέτως δε, δια τον νέκταρ το γλυκύτατον της εναρέτου ζωής, το πολύτιμον σκεύος των δωρεών του Παναγίου Πνεύματος, των Θεοφόρων Ιεράρχη των Άγιων Νεκτάριων, Επίσκοπων Πενταπόλεως. Ο Άγιος του Θεού γεννήθηκε την 1η Οκτωβρίου του 1846 στην Σιλιβρία της Ανατολικής Θράκης και έλαβε το όνομα Αναστάσιος. Οι γονείς του ήταν ο Δημοσθένης Κεφαλάς και η Μαρία Κεφαλά. Η μητέρα του ήταν πολύ ευσεβής και όταν ο Άγιος ήταν 5 ετών του δίδαξε τον 50ο ψαλμό του Δαβίδ. Όταν ο Αναστάσιος έφτανε στο στίχο «Διδάξω ανώμους τα οδούς σου», τον επαναλάμβανε πολλές φορές, σαν να ήξερε πόσο καθοριστικός θα ήταν ο ρόλος του αργότερα. Για λόγους οικονομικούς, αφού τελείωσε το δημοτικό και το σχολαρχείο στην πατρίδα του, έφυγε σε ηλικία 14 χρονών για την Κωνσταντινούπολη και προσελήφθη ως υπάλληλος σε συγγενικό κατάστημα με μόνη αμοιβή, στέγη και τροφή. Παρά τις δύσκολες συνθήκες, βρίσκει καταφύγιο στη μελέτη, τη μόνιμη στη ζωή του συντροφιά και μάλιστα όσα από τα ρητά τα θεωρούσε ωφέλιμα για τους αγοραστές του, τα σημείωνε στα περιτυλίγματα του καπνού. Αργότερα εργάστηκε ως παιδονόμος το αγιοταφικό μετόχι της πόλης, όπου διευθυντής ήταν ο θείος του. Αγαπούσε και συμμετείχε σχεδόν κάθε ημέρα στις εκκλησιαστικές ακολουθίες. Ο πόθος για τη μοναχική πολιτεία ήταν διακαής. Το 1868, σε ηλικία 20 ετών, φεύγει από την πόλη και μεταβαίνει στη Χίο και υπηρετεί ως γραμματοδιδάσκαλος στο Λυθί έως το 1873, όπου προσέρχεται στη Νέα Μονή
και μετά από τριετή δοκιμασία λαμβάνει στις 7 Νοεμβρίου το 1876 το αγγελικό σχήμα με το όνομα Λάζαρος. Στις 15 Ιανουαρίου, ημέρα της βαπτίσεώς του, το 1877, χειροτονείται διάκονος από τον Μητροπολίτη Χίου Γρηγόριο και μετονομάζεται σε Νεκτάριο. Στοιχείο φυτά στο γυμνάσιο, αλλά ο σεισμός του 1881 τον αναγκάζει να έρθει στην Αθήνα, όπου στο Βαρβάκιο δίνει τις απολυτήριες εξετάσεις ως κατοίκον διδαχτής και παίρνει το απολυτήριο. Το 1881 ταξιδεύει στην Αλεξάνδρεια, όπου συναντά τον Πατριάρχη Σοφρόνιο, ο οποίος τον παροτρύνει να σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο, κάτι που γίνεται εφικτό με την οικονομική υποστήριξη των αδελφών Χορέμη. Το 1882 πήρε την υποτροφία του κληροδοτήματος Παπαδάκη. Πήρε το πτυχίο του τον Οκτώβριο του 1885 με βαθμό καλός. Στις 23 Μαρτίου του 1886 χειροτονείται πρεσβύτερος από το Αλεξανδρία Σοφρόνιο. Στις 6 Αυγούστου του ιδίου έτους χειροθετείται Μέγας Αρχιμανδρίτης και πνευματικός και τοποθετείται στην Πατριαρχική Αντιπροσωπεία Καΐρου. Εργάζεται συνεχώς με ζήλο και αυταπάρνηση. Η Εκκλησία της Αλεξάνδρειας τον αμείβει με το ύπατο αξίωμα. Στις 15 Ιανουαρίου του 1889 χειροτονείται Μητροπολίτης Πανταπόλεως στον Άγιο Νικόλαο Καΐρου, ο οποίος ανακαινίστηκε ριζικώς υπό του Αγίου από τον Πατριάρχη Σοφρόνιο, τον πρώην Κερκύρας Αντώνιο και τον Σισανίου Πορφύριο. Ως Μητροπολίτης συνέχισε να ασκεί τα ίδια καθήκοντα, χωρίς μάλιστα να πληρώνεται, λόγω της δεινής οικονομικής κατάστασης του Πατριαρχείου.